The verb I head, towards. Κατευθύνομαι. Κατευθύνομαι. I head. Κατευθύνομαι. Κατευθύνομαι. You head, singular. Κατευθύνεσαι. Κατευθύνεσαι. He, she, or it heads. Κατευθύνεται. Κατευθύνεται. We head. Κατευθυνόμαστε. Κατευθυνόμαστε. You head, plural form. Κατευθύνεστε. Κατευθύνεστε. They head. Κατευθύνονται. Κατευθύνονται. Κατευθύνομαι with personal pronouns. I head. Εγώ κατευθύνομαι. Εγώ κατευθύνομαι. You head, singular. Εσύ κατευθύνεσαι. Εσύ κατευθύνεσαι. He, she, or it heads. Αυτός κατευθύνεται. Αυτή κατευθύνεται. Αυτό κατευθύνεται. We head. Εμείς κατευθυνόμαστε. Εμείς κατευθυνόμαστε. You head, plural form. Εσείς κατευθύνεστε. Εσείς κατευθύνεστε. They head. Αυτοί κατευθύνονται. Αυτές κατευθύνονται. Αυτά κατευθύνονται. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.